Γεια σας παιδιά, τι μου κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Σήμερα έχουμε ακόμη ένα βιντεάκι. Όποιος και όποια δεν έχει κάνει εγγραφούλα κάτω στο καναλάκι μας, αν θέλει ας κάνει, για να μας υποστηρίξει. Είναι τελείως free, δωρεάν. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Το σημερινό βιντεάκι είναι ένα Pepco haul. Πήγαμε τώρα πρόσφατα και τα πήραμε αυτά. Και τώρα που οι μικρούλες λείπουνε στο σχολείο, θέλω να σας δείξω τι μπορείς να αγοράσεις από τα Pepco με 25 ευρώ και 85 λεπτά. Πες με 26 ευρώ. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θα σας δείξω είναι ένα δώρο, είναι μία πιτζάμα, γιατί είμαστε καλεσμένοι σε γενέθλια, οπότε πήραμε στο παιδί αυτήν εδώ πέρα την πιτζάμα, είναι για 8-9 ετών, είναι 100% βαμβακερή, πάρα πολύ ωραία με αυτά τα ζώα. Επάνω, όπως βλέπω, έχει διάφορα ζωάκια, έχει αετούς, κουκουβάγες, χαμός γίνεται, αγορίστικη. Και από κάτω το συνδύασα με αυτήν εδώ πέρα την πιτζάμα, που είναι επίσης με άγρια ζώα. Όπως είπα, είναι και τα δύο 100% βαμβακερά, πάρα πολύ καλή ποιότητα. Φυσικά πήρα και κάποια πραγματάκια για μένα. Πήρα ξανά, θα το έχετε δει σε προηγούμενο Pepco haul, γιατί είναι δεύτερη φορά που πάμε. Πήρα ξανά για μένα αυτά εδώ πέρα τα φανελάκια, τα οποία είναι 2 pieces, σε ροζ, απαλό και σε γκρι. 100% βαμβάκι, είναι πάρα πολύ καλά, πλήνε βάλε παιδιά, πάρα πολύ μαλακά, και αυτά κοστίσαν 4 ευρώ τα δύο. Μετά πήρα για την κόρη μου τη Σοφία αυτά εδώ πέρα τα κολάν, γιατί είχαμε κάποια κολάν που μικρύνανε, είναι 2 τεμάχια. Και αυτό που μου άρεσε πολύ, αυτό έχει και μία λεπουδίτσα, δεν ξέρω αν φάνηκε. Και αυτό έχει αυτά τα χρωματάκια τα πολύ ωραία. Το πήρα 110 εκατοστά, 4 με 5 ετών, για να το βάλει τώρα. Εννοείται όλα είναι 100% βαμβάκι. Και αυτά τα δύο κολάν κοστίσανε 4 ευρώ. 2 ευρώ το κολάν δηλαδή. Πήρα ξανά για τις κόρες μου αυτό εδώ πέρα το παγουρίνο. Το είχαμε πάρει και το ξαναπήρα. Είναι τόσο τέλειο παιδιά. Τόσο μα τόσο τέλειο. Δεν υπάρχει. Πάρα πολύ ανθεκτικό μπουκάλι. Και δεν βρωμάει και καθόλου. Για να τα συναλλάζουμε, ξέρετε. Παρόλο που είναι μπλε, εμένα δεν με απασχολεί αυτό το θέμα. Πήραμε ένα σφουγγάρι για το μπάνιο. Για να κάνεις μπάνιο. Για μένα το πήρα. Αυτό κόστιζε 50 λεπτά. Το παγουρίνο ξέχασα να σας πω. Κόστιζε, τώρα θα σας πω. Είχε πάρα πολύ καλή τιμή πάντως. Λοιπόν, 2,30 κόστισε αυτό. Μετά πήραμε αυτήν εδώ πέρα την πιπίλα για τη μικρή μας κόρη, η οποία έχει πάνω μία λεπού και ένα λεπουδάκι. Είναι για 18 συν μηνών, η κόρη μου η μικρή είναι 20 μηνών, οπότε αυτή κόστιζε 1,75, πάρα πολύ καλά. Και μετά πήραμε και αυτήν εδώ πέρα την μπλούζα, με αυτές εδώ τις λεπτομέρειες. Αυτή η απόχρωση δεν είναι λευκό, είναι κρέμ, με αυτό εδώ πέρα το πρασινάκι. Αυτή είναι επίσης βαμβακερή, προς χοντρή φούτερ έρχεται, 3 ευρώ. Αυτά πήραμε όλα. Γενικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη, είχε πολύ καλά πράγματα στο Pepco, σας έχω ξαναπεί, έχει είδη σπιτιού, έχει παιδικά ρουχαλάκια, παπουτσάκια, ισόρουχα, κάλτσες, ανδρικά, γυναικεία, παιδικά και ρούχα και παπούτσια, τα πάντα θα βρείτε εκεί. Γενικά παιδιά, not sponsor, όλα με δικά μας χρήματα τα πήραμε, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ και αποφάσισα από εδώ και πέρα να αγοράζω παιδικά ρούχα μόνο από Pepco και από Lidl, που έχει τα καταπληκτικά λουπιλού, όπως οι περισσότεροι έχετε δοκιμάσει και ξέρετε. Γενικά το Pepco έχει καταπληκτική ποιότητα σε ρούχα, καταπληκτική ποιότητα και πάμφθινες τιμές, δεν ξέρω αυτό πώς γίνεται, είναι πολωνικό κατάστημα, αλυσίδα καταστημάτων, έχει και σε άλλα κράτη, τώρα τελευταία έχει έρθει στην Ελλάδα και γενικά παιδικά ρούχα θα παίρνω μόνο από εκεί και παπούτσια. Αυτό ήταν το βιντεάκι, ελπίζω να σας άρεσε, να μην σας κούρασε, τα ξαναλέμε πολύ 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 σύντομα. Φιλάκια!